Όταν διαβάζεις ξανά και ξανά την ίδια πρόταση και δεν καταλαβαίνεις τι διαβάζεις, σημαίνει ότι ο σκληρός έχει γεμίσει πιθανότητα με άπειρες άχρηστες πληροφορίες και αν δεν προλάβεις να κάνεις φορμάτ, θα κρασάρει. Σιδέρωμα ή διάβασμα? Γιατί και τα δύο μαζί δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ή το μυαλό σου θα κάψεις ή το φορμάκι της μικρής. Ή και τα δύο μαζί. Αλλά δεν γίνεται να μην περάσω αυτό το μάθημα. Άστο, θα σιδερώσω εγώ. Πήγαινε να διαβάσεις. Δεν έχεις πρόβα. Το απόγευμα. Διάβασα στο Facebook ότι απόψε έχετε συναυλία. Ισχύει? Ισχύει και από ό,τι φαίνεται θα το γεμίσουμε. Μπράβο. Ήθελα να σε ρωτήσω. Θέλεις να έρθεις? Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Σε φορολογείς? Θες να με ρωτήσεις αν θέλω να έρθεις? Απλώς δεν ξέρω αν θα αισθάνεσαι άνετα να είμαι εγώ δίπλα και από κάτω όλα τα κοριτσάκια να ρουλιάζουν και να χτυπιούνται. Καλά, δεν θα είσαι και πάνω στη σκηνή. Δεν θα είμαι. Άστο τότε. Θέλω να είσαι από κάτω. Και δεν χρειάζεται ούτε να ουρλιάζεις ούτε να χτυπιέσαι. Ούτως ή άλλως εσένα θα κοιτάω. Να καλά. Μόνο εσένα θα κοιτάω. Η Ερμίνα? Η Ερμίνα τι? Θα την κοιμήσω και θα φύγω. Αυτό το ύφος σου. Μη με δουλεύεις. Αφού με προκαλείς. Είναι καλά. Θα έρθει η Μυρτώ. Η Μυρτώ και μάλλον όλες οι γυναίκες του Σογιού συνομωτούν για να βγω και να διασκεδάσω. Και εμένα όλοι οι άντρες του Σογιού συνομωτούν. Μου τα χώσανε άσχημα. Ότι δεν σε προσέχω και ότι σε παραμελώ. Η αλήθεια είναι ότι νιώθω λίγο παραμελημένη. Θα επανορθώσω. Στο υπόσχομαι. Και άμα τόσο πολύ που θα έρθεις. Σε χρειάζομαι. Σε έχω ανάγκη. Και θέλω τόσο πολύ μέσα από κάτω να ακούς τα τραγούδια μου και να λες Τζεμ, αυτό το κομμάτι δεν μ' αρέσει καθόλου. Ή Τζεμ, αυτό το τραγούδι τα σπάει. Να καταλάβω ότι μοιάζει πραγματικά για αυτό που κάνω. Θα επανορθώσω, στο υπόσχομαι.